zoom μόνο γιατί δεν φαίνεται. Μπράβο! Καλή προσπάθεια. Καλά έχουν μπει σήμερα. Εντάξει, Ρίνη. Εντάξει. Μπράβο, Μάνο! Πρέπει να μου πεις ποιος είναι, να γράφω ένα report, ένα μέμο για τον Ισίδο, η ζωή με τον Ισίδο. Η ζωή τον Ισίδο, με τον βλέπω και πολύ. Τον έχετε φάει με τα υποχρεώσεις. Σαΐτη! Δικιά σου! Πάλι! Μπράβο ρε! Μπράβο Νίκο! Μην περάσει! Μπράβο! Μπράβο ρε! Μπράβο Νίκο! Ήρεμα, παιδιά! Συντονισμένα! Πάμε Νίκο! Μπράβο Σαΐτη, αυτό ακριβώς! Πάμε, ανεβαίνουμε! Νίκο, έλα! Ανέβα Γιώργο! Εμείς πηδάμε! Γιώργο! Πήδα, στο out πήδα! Πάμε μαζί, συντονισμένα! Μπράβο! Είναι μαμόρος, σε τέλος είσαι! Κέντρο! Γιώργο, πάμε παρακάτω, πάμε! Είναι ομάδα μιλάμε, τέλος! Μπράβο! Είναι κάμερα. Έξυπνα. Το τραβήγεσαι. Έλα καλά πάμε. Συνεχίζουμε σοβαρά. Ήταν γρήγορο. Τι έπαθα. Δεν το προλαβαίνεις. Όχι. Όχι ρε. Αυτό το τράβηξα. Δεν πειράζει, εντάξει. Καλή προσπάθεια ήταν. Αυτή ήταν καλή προσπάθεια. Άπε. Γιώργο. Όταν πηγαίνει άκρη δεν χωράει να το κάνει. Γιώργο, μην την χάσει. Στέγησε Βάκο. Γιώργο, βοήθαμε, Γιώργο. Καλό. Μπράβο. Θα δείξεις τώρα και ο Ρουσάλη. Πήγε για την πάσα, αλλά δεν το πρόλαβε, δεν το πρόλαβε. Μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο
ρε! Μπράβο, το έπιασε και το ξερόλιο έγραψε. Ναι, Πολύ καλός. πας πάνω του Νίκο. Ήρθε. Γρήγορα Ρούπελε. Μπράβο. Πήραμε. Πλάγιο. Μπράβο. Καλό. Δεν πειράζει. Παναγιωργάκη, έλα γρήγορα σου, έλα εκεί. Γρήγορα, στο κόρνερ δεν πηγαίνεις με το που πάει ο Έμενος. Είσαι μέσα και ξαφνικά πας κοντά, ξαφνικά. Πηδάμε. Καλά. Μπράβο. Μπράβο, μόνος. Καλό, μπράβο Μάικ. Μπράβο Νίκο. Άρε Σαΐδη, γιατί δεν πες πίσω από το γάμο. Πίσω! Σαΐδη, η μπάλα πάει και πίσω, Μανώλη. Δύο είστε. Μοιράζει. Καλά πάμε. Μανώλη. Πίσω! Πάμε Νίκο, πάμε γρήγορα πάνω του. Νίκο, μην τον αφήσεις να πάρει την μπάλα και να γυρίσει. Δυσκόλεψε το στο γύρισμα. Μπράβο ρε Μάικ, ωραίος. Σαΐδη, η μπάλα δεν πάει μόνο μπροστά. Όταν είναι ξυσμένο το μπροστάκι είδα πίσω. Εντάξει. Συγκεντρωμένα. Μισελ. Εντάξει. Τείχος Γιώργο. Τείχος εσύ. Τείχος. Σαΐδη, άλλος πίσω. Κάλυψε. Χέρι. Ήρθε. Μπράβο. Καλό. Θέσεις. Μπράβο ρε Μάνο, πολύ καλός. Μπράβο Μάνο. Εντάξει, δεν πειράζει. Μην το φοβάσαι, Κίκο. Χερόκολο, αλλά αρέσει να το φοβάσαι. Πρώτα πηγαίνει βέβαια σε μια αποβολή του σιώδου να δουν και βέβαια πάλι τον Ολυμπιακό. Εντάξει, δεν πειράζει.
Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλά πάμε, δεν πειράζει, άντε. Πόσο πάτε? Δεν το όλος, Τώρα πες το σώμα καλά. Μπράβο. Όντως δεν άσχημα. Τι άλλαξε πέρα. Πηδάμε εμείς πρώτοι. Βγαίνει γαμημένη σήμερα. Καλή μετά. Έλα, έλα. Έλα ρε! Μπράβο! Όχι έτσι, ο βάθος πίσω. Κάνει ο βάθος. Ποιος θα πει τώρα στο τσάκι. Μπράβο! Στράτα! Ήρεμα, πίσω! Εντάξει! Καλά! Στο κανονικό, το ακόμα δεν έχω παίξει. Καλό! Παρτανάσες! Είναι ο Μέση. Μέση. Έτσι, γρήγορες πασούλες. Κυρίως κέντρο του κέντρου. Κέντρο. Όχι δεξιά, όχι δεξιά. Μπράβο. Μπράβο, έλα. Καλό. Είναι ο κέντρο. Καλή κυκλοφορία και γρήγορα τρεξίματα, έτσι. Μπράβο! Μπράβο. Μάρε μαλάκα! Δεν πειράζει. Έλα, πες μείνω. Σατσάκι, Γιώργο! Τρία-δύο. Μπράβο. Καρύτη, είσαι λίγο πιο πίσω. Δεν παίζεις το κόρνερ μπροστά, ο Μπελάκης παίζεις, είσαι λίγο πιο πίσω. Καραγιοργάκη γερά. Καρούζο, κάνε ζέστα, ρε. Έλα. Πάλι βοηθήστε τον. Μπράβο, βλέπετε. Καλό είναι, Μπράβο, έλα, μπράβο. Έτσι απλά ρε παιδιά, έτσι απλά. Έλα σου. Προσοχή τώρα, προσοχή! Πάρτε την μπάλα! Μπράβο Νίκο! Εντάξει, ναι, Παντελή, αλλά... Καλά τα μαργαρίσματα!
Προσέξτε αυτό τώρα, προσέξτε το, προσέξτε το. Ήρθε. Πάνω. Πίσω, πέρασε. Μάνο. Πάνω κάνε το κενό χώρο στο πίσω. Πάμε Μίνο! Έλα, Μίνος. Όχι. Πίσω, Ρουμπελάκι. Ωραίο! Έλα μωρέ και προχωρήσαμε, γιατί ρε παιδιά, γιατί, κύριε μας. Έφυγε. Πώς την θέλεις, πέσα. Έλα, μπράβο! Καλύψτε πίσω. Το Ρουμπελάκι καλύψτε, το Ρουμπελάκι. Εντάξει. Γι' αυτό λέω. Καραγιοργάκη, πού το πας? Μίνο, αλλάξε με τον Καραγιοργάκη. Αλλάξτε, Καραγιοργάκη. Καραγιοργάκη, μετά, στη μέση εσύ ο Μίνος στη θέση σου, στη μέση θα πας. Αυτά είναι επικίνδυνα ρε. Μίνο, αλλάξτε. Καραγιοργάκη, δίπλα στο Παντελή. Παΐτη, βοήθα, δεν είναι το γήπο. Δεν έχει κρατήσει κάτι τέτοιο. Είναι και στο 2. Είναι επικίνδυνο. Με 3 ευκαιρίες αυτές. Και κόντρες. Είναι δυνατή όμως. Νίκο, βοήθα. Εντάξει, Νίκο, όχι. Μείνω, μην βγαίνεις πολύ για να μπορείς να γυρίσεις. Ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο, μια φορά, μπράβο. Μπράβο, κατέβασε, μείνω μόνο. Μπράβο. Χέρι. Καραγιοργάκη, μπράβο. Μπράβο. Είναι καλός, παιδιά, ο Άμσκος. Πολύ καλός. Μπράβο. Έλα, ρε! Έλα, Παντελή. Να το κρατήσουμε. Καρούζο, κράτα το τώρα, Μπράβο, Μάνο. Νίκο. Κάτσε. Εντάξει. Είναι το σύντροφό του δυνατό που είσαι. Μπράβο, Καραγιοργάκη, μπράβο. Να πέσει Είναι το τέτοιο και ζουμάρω κιόλας. Καμεραμάνς είναι. Ναι. Δεν παίζει μηχάνη να ζουμάρει. Δεν παίξει, αυτά γίνεται. βρείτε μαργαρίσματα. Μείνω με το σώμα. Μπράβο, πάλι. Μην κοιτώστε ρε, πηγαίνετε στην μπάλα. Όχι. Εντάξει. 4-3 δεν είμαστε. Ναι.
Πάμε. Πρέπει να φύγουμε με 2 γκολ διαφορά. Ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο. Το κράτησε τώρα παραπάνω. Μπράβο. Μπράβο ρε Μιχάλη, μπράβο. Έρθες! Ωραία, έλα άλλος! Παραγιοργάκη, θυμάσαι που παίζεις. Μην τον αφήσετε! Άρα έχεις άλλαξει με τον Καρούσο. Παραγιοργάκη! Πάλι! Γύρνα Καραγιοργάκη, γύρνα όλο! Καραγιοργάκη, γύρνα! Μπράβο, Νίκο! Δεν χρειάζεται να πας τόσο πίσω και να περνάνε εδώ πέρα τρένα. Μήνος ήρθε! Μπράβο Μήνο! Παρελή μέσα! Παναγιώτη μέσα! Αγιοργάκη μέσα! Παναγιώτη μέσα, Ραφίδη! Πάρε το παλιά, Νίκο! Πιο μπροστά! Βοηθήστε τον! Μπράβο! Δεν πειράζει Μήνο, έλα, καλύψτε το Μήνο! Μπράβο ρε Παναγιώτη, μπράβο! Ελάτε γρήγορα! Μπράβο, πολύ καλό! Δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε το μάτσο έτσι. Έλα. Εντάξει, μπράβο, δεν πειράζει. Ελάτε! Όλο το ράξες. Τραβάω, ζουμάρω. Απλά να το σταματήσεις πριν ξεκινήσει το δεύτερο μήχρονο για να έχουμε 2 δευτερόλεπτα για ξύπνημα. Ξέρω τι ανάγκη έχει τώρα. Παίζει δυνατά το κορμί και το ξέρω. Να μην τραβήξω τα... Το πρόβλημα είναι στην πρώτη ρε φίλε.